Песната Светунки от збирката на Грамост на Ачо Сопов на гръцки. Во мой препев οι πηγολαμπίδες. Κοιμήσου, μικρέ μου Σύμπη, δύσκολος είναι ο δρόμος. Με το γλυκό μου νανούρισμα κοιμήσου. Το πρόσεξες? Πέρασε έξω από την έρημη αυλή μας ένα κοπάδι πηγολαμπίδες. Έβαλαν ρότα για κάπου στο βορρά. Τα λαμπερά τους φώτα να σβήνουν. Καταλαβαίνεις τώρα, μικρέ μου Σύμπη, όρφανέ μου και δυνατέ μου, πόση ερημιά κατέλαβε τον τόπο μας. Απόψε φεύγουμε μονάχοι μας στο δάσος. Απόψε με το σκοτίνιασμα της μέρας δραπετεύουμε. Στην αγκαλιά μου κοιμήσου, κοιμήσου μονακριβέ μου. Θέλω ξεκούραστος να είσαι. Και καθώς πληθαίνει η ανθρώπινη φάλαγγα και αντιχούν οι τελευταίες του φεκές, να ξέρεις πως ο πατέρας σου δεν θα είναι πια μαζί μας. Κάπου στο κόστου άφησε την πνοή του. Μα εμείς οι δυο δεν θέλαμε πολλά, μόνο μια μέρα άνοιξης να έρθει. Τώρα πια, μικρέ μου, ζητάμε τα λιγότερα. Γίναμε άραγε θύραμα ανθρώπων ξένων. Κοιμήσου, μικρέ μου Σύμπη, δύσκολος είναι ο δρόμος. Προς ένα νέο κόσμο θα βαδίσουμε και θα τον λούζει ο ήλιος. Πέρασαν οι πηγολαμπίδες και χαθήκανε. Ένα ολάκερο κοπάδι πηγολαμπίδες. Κράτα στο νου σου το πέταγμά τους.